Καλώς ήλθατε στην πλατεία Κοραή. Από τώρα έως τη 1 το μεσημέρι με τον Βασίλη Λαζαρίδη. Καλό μεσημέρι, εδώ είμαστε και εμείς, πλατεία Κοραή. Είχαμε συνδεθεί με το Δημοτικό Συμβούλιο σε ευθεία σύνδεση και παρακολουθήσαμε ευθεία. Η Κατερίνα Κοκαλίδη είναι στον ήχο, ο Βασίλης Λαζαρίδης στο στούντιο. Παρακολουθήσαμε τη συνέντευξη τύπου του Δημάρχου Πειραιά, του Βασίλη Μιχαλουλιάκου, και του Προέδρου του ΟΠΑΝ, του Οργανισμού δηλαδή Πολιτισμού, Αθλητισμού, Νεολαίας του Δήμου Πειραιά, Γιώργου Σιγάλα. Ακούσαμε τις τοποθετήσεις, τις ερωτήσεις των δημοσιογράφων, τις απαντήσεις του Δημάρχου και του κυρίου Σιγάλα. Ίσως τα επαναλαμβάνω, ήταν μια ωραία, ζωντανή και άκρως ενημερωτική συνέντευξη τύπου από αυτές που δίνει ο Δήμαρχος, και μάλιστα τιμώντας ιδιαίτερα τους δημοσιογράφους, ενημερώνοντάς τους σε τακτά χρονικά διαστήματα, και όπως έχω ξαναπεί, όχι σαν το φίλο μου το Φασούλα που φοβόταν τους δημοσιογράφους και έδωσε νομίζω 3 σε όλη τη διάρκεια της θητείας του. Τα δρόμενα στην κεντρική πολιτική σκηνή τα παρακολουθεί το κανάλι 1, πραγματικά δίνει καθημερινά εξετάσεις και παίρνει άριστα στην ενημέρωση, στις ζωντανές συνδέσεις και με τους συναδέλφους αλλά και με πολιτικούς ένθεν κακήθεν των πολιτικών χώρων. Αυτή εδώ η εκπομπή θα ξαναεπανέλθει στα δικά της εδώ τα πειραιώτικα, τα όμορφα, τα πασαλιμπανιώτικα και τα λοιπά. Σήμερα λοιπόν θα σας παρουσιάσω, φίλες και φίλοι, στα 5 λεπτά που μας μένουν και μετά θα συνεχίσουμε μετά το δελτίο ειδήσεων, ένα πειραιώτη εφευρέτη, ένα πειραιώτη ο οποίος έχει εφεύρει πολλά και διάφορα, αλλά δεν πειράζει, το αλλά αφήστο. Καλεσμένος λοιπόν και απέναντί μου στο στούντιο εδώ είναι ο κύριος Θόδωρος Παπαδόπουλος, ο οποίος μένει στον Πειραιά. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Παπαδόπουλε, για πείτε μας, για να μην τα λέω εγώ, το χουίσκου, ποιος είστε, πώς οδηγηθήκατε, έτσι να ξεκινήσουμε να ενημερώνουμε τον κόσμο δηλαδή για το ποιος είστε, και μετά στο άλλο ημίωρο θα μπούμε στα βαθιά εκεί να δούμε τι εφευρέσεις έχετε κάνει και σε ποιο στάδιο εξέλιξης και εφαρμογής βρίσκονται αυτές. Λοιπόν, ποιος είναι ο Θόδωρος Παπαδόπουλος? Ο Θόδωρος Παπαδόπουλος έχει γεννηθεί στην Αθήνα, συγκεκριμένα στο Θησίο, και εδώ στον Πειραιά βρίσκομαι από το 68. Το 69 λοιπόν έχω κάνει την πρώτη μου ευρεσιτεχνία, η οποία είναι το ηλεκτρικό καλοριφέρ με ποικίλες... Ωραία, πριν πάμε σε εφευρέσεις, ωραία, τι έχετε σπουδάσει, είστε μηχανολόγοι, δηλαδή για να κάνετε αυτές τις εφευρέσεις έχετε σχέση με το προϊόν των εφευρέσεων ή έτσι φυσικά ψάχνεστε διαβάζοντας και παρακολουθώντας την εξέλιξη της επιστήμης? Όχι, είμαι εγκαταστάτης θερμοϊδραυλικός από το 65. Ασχολούμαι με δημόσια και ιδιωτικά κτίρια. Το 69 λοιπόν έκανα την πρώτη μου ευρεσιτεχνία,
η οποία είναι το ηλεκτρικό καλοριφέρ, το οποίο λειτουργεί σε τρισδιάστατες και πάλι διαστάσεις, που σημαίνει ότι είναι φορητό, είναι κατά κάποιον τρόπο εν συνεχεία σώματα τα οποία καλύπτουν πάλι με το ρεύμα, και είναι και το ηλεκτρικό καλοριφέρ ύδατος. Αυτή είναι η πρώτη μου ευρεσιτεχνία. Λοιπόν, θέλω να κάνω το εξής τώρα. Επειδή εσείς βέβαια τα έχετε όλα στο μυαλό σας και τα ξέρετε, θα μου επιτρέψετε να κάνω εγώ τις ερωτήσεις και να συζητάμε επί των ερωτήσεων, γιατί εντάξει, άλλο το να συζητάμε οι δυο μας και να λέμε τι εφευρέσεις έχετε κάνει, και άλλο να είμαστε ένα ραδιόφωνο που υπάρχει ένα ακροατήριο Α, και θα πρέπει να δώσουμε στο ακροατήριο να καταλάβει μερικά πράγματα, γιατί όλοι δεν είναι ούτε εφευρέτες, ούτε εγκαταστάτες, ούτε μπας περιπτώσει οι δήμονες. Ξαναρωτάω λοιπόν, ο Παπαδόπουλος ασχολείται με την υδραυλική επιστήμη, ας το πούμε έτσι. Ακριβώς. Ωραία. Από αυτήν την υδραυλική επιστήμη τώρα ξεκινάτε και κάνετε τις εφευρέσεις, ή μήπως κάτι άλλο σας οδήγησε εκεί? Γιατί πρέπει να δούμε και τι είναι αυτό που οδηγεί τον άνθρωπο στο να ασχολείται με μια εφεύρεση, και μετά θα πούμε τις εφευρέσεις. Μην μου ξαναπείτε πάλι τι έχετε εφεύρει, πάμε σε αυτό. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής, ότι είναι αυτό που λέει ο λαός μας, ότι υπάρχει το σκουλικάκι. Μπράβο. Αυτό θέλω. Εσείς πώς το διαπιστώσετε, πώς το καταλάβατε? Ξυπνήσετε ένα πρωί, ας πούμε, και είχατε δει ένα όνειρο, και εγώ καμιά φορά βλέπω κάτι όνειρα τρελά και λέω ρε γαμώτο, του λέω, να μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Εσείς πώς καταλάβατε ότι μπορείτε να εφεύρετε κάτι που θα αλλάξει τη ζωή και τον τρόπο της ζωής? Κοιτάξτε, όπως σας είπα και πρωτήτερα, όταν υπάρχει το σκουλικάκι δεν σε αφήνει να ησυχάσεις, που σημαίνει ότι, όπως είπατε κι εσείς, ότι ξύπνησα κάποιο πρωί και λέω γιατί να μην βρω κάτι που να διευκολύνω τη ζωή των συνανθρώπων μου. Μάλιστα. Αυτό λένε, αλλά λένε και κάτι άλλο, ότι οι μεγάλοι εφευρέτες έτσι δεν τα πήγαιναν καλά και με την εργασία, ήταν λίγο ψιλοτεμπέληδες. Όχι, λένε, ας πούμε, και σου λέει γιατί, και είναι καλό αυτό, θετικό το λέω έτσι, σου λέει γιατί να έχω 10 φτιάρια να φτιαρίζουν 10 άνθρωποι και να κουράζονται, και να μην έχω μια τσάπα ηλεκτρική, έτσι προφανώς εφευρέθηκε, να κάνω μια χραπ για 10 ανθρώπους. Κατερίνα? Αυτό είναι ένα σχήμα λόγου. Ακριβώς. Αλλά για μένα είναι αυτό που λέμε, το λέω για πολλωστή φορά, το σκουλικάκι, που σημαίνει ότι όταν έχεις αυτό το σκουλικάκι δεν σε αφήνει να ησυχάσεις. Δηλαδή ξυπνάτε, ας πούμε, το πρωί και λέτε ρε γαμώτο, πώς θα γίνει να βρω ένα καλοριφέρ τώρα που θα μας τα πείτε μετά, ή το άλλο που για το θερμοσύφωνο που έχετε βρει, και ωραία, αυτό μέχρι να το βρείτε τώρα τι αισθάνεστε? Έτσι, έχετε άγχος? Φυσικά. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν πολλές εργατόρες προκειμένου να φτάσει κάποια ευρεσιτεχνία στο αποκορύφωμά της. Ξεκινάτε πάντα σε επίπεδο θεωρητικό, το σχεδιάζετε στο χαρτί, έτσι? Φυσικά. Λέτε τους υπολογισμούς σας, άρα πρέπει να ξέρετε και μαθηματικά, πρέπει και το ένα, πρέπει και όλα. Ένας εφευρέτης δηλαδή πρέπει να έχει μια πολυγνωσία γύρω. Είμαι εμπειροτέχνης μηχανολόγος. Γι' αυτό ακριβώς και οι εφευρέσεις σας κατευθύνονται στον τομέα της μηχανικής. Δεν έχω βγάλει πανεπιστήμια, είμαι εμπειροτέχνης μηχανολόγος. Εγώ ξέρω πολλούς που έχουν βγάλει πανεπιστήμια και δεν ξέρουν πάνε τα 4. Αυτό ξαναπέστε το, διότι έχω σας κάνει... άρεσε? Έχω κάνει πολλούς μηχανολόγους και έχουν πετάξει, έχουν σκίσει τα πτυχία τους. Αυτό που λέει. Να το δω, και αυτό λέει, για σκίσει το πτυχίο μου. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε για δελτίο ειδήσεων. Φίλες και φίλοι, μην φύγετε. Έτσι κι αλλιώς δεν φεύγετε εσείς, ακροατές μου και ακροάτριές μου. Έχουμε ερωτικό δεσμό εμείς. Αμέσως μετά το δελτίο ειδήσεων, πάλι κοντά σας ο κύριος Θόδωρος Παπαδόπουλος να μας πει τώρα τι έχει εφεύρει. Δελτίο ειδήσεων με την κυρία. Παρακαλώ, περάστε κυρία. Κανάλι 1 90,4